Δεν ήταν έρωτας αυτό. Ήταν μια δύναμη που ερχόταν από κάπου έξω από μένα και μου έβαλε φωτιά, αλλά ποτέ δεν με ζέστανε. Πάγωσε το μυαλό μου και τα σωθικά μου. Την πρώτη φορά που την είδα εκεί έξω στα χωράφια, με πόνεσε η μορφή της. Την ήθελα σαν ένα κομμάτι που έλειπε από το σώμα μου. Και τώρα που το βρήκα, έπρεπε να το αρπάξω και να το καταπιώ. Ναι, αυτό ήθελα. Να την αρπάξω και να την καταπιώ. Σταματήστε! Φύγε! Σταματήστε! Σταμάτα! Γιατί Ανδρέα! Τον σκότωσε! Τον σκότωσες! Είσαι ένας δολοφόνος! Σκάσε! Ανδρέα! Ανδρέα! Γεια σου, Αλίκη. Ξέρεις το όνομά μου? Σε έχω δει στο χωριό. Έχω ρωτήσει για σένα. Α, έτσι. Είναι πολύ καιρός τώρα που θέλω να σου μιλήσω. Και τώρα που βρήκα την ευκαιρία. Περνάς συχνά από εδώ? Είναι ο δρόμος για το σπίτι μου. Εσύ, μένεις εδώ κοντά? Όχι πολύ. Στον κάμπο. Ωραίο άλογο. Ο Αυγερινός, το καμάρι μου. Θες να τον χαϊδέψεις? Δεν ξέρω. Μπορεί να μην με συμπαθεί. Τα άλογα έχουν ένστικτο. Συμπαθούν όποιον συμπαθεί το αφεντικό τους. Αυτά πρέπει να τα σηκώνουν άντρες. Όχι εσύ. Μα μπορώ. Είμαι δυνατή. Το ξέρω, αλλά δεν θέλω. Παύλος Ταξόπουλος. Αλίκη Κομνηνού. Δουλεύεις εδώ? Όχι. Οι ελιές αυτές είναι του πατέρα μου. Εγώ απλά ήρθα για να σε δω. Εμένα? Ναι. Σε είδα το πρωί που ερχόσουνα. Σε έχω δει πολλές φορές. Το βράδυ θα έρθω από το σπίτι σου να σε πάρω να πάμε μια βόλτα. Όπου θες εσύ. Όχι, δεν μπορώ. Ευχαριστώ. Πρέπει να γυρίσω στη δουλειά μου. Με φοβάσαι. Επειδή δεν με ξέρεις. Θα με μάθεις. Όχι, όχι. Δεν θέλω. Μ' αρέσεις. Όσο δεν μ' άρεσε ποτέ καμιά. Μ' αρέσεις πολύ. Πρέπει να επιστρέψω στο μάζεμα ο επιστάτης. Ο επιστάτης ανήκει σε μένα. Το βράδυ στις 9 θα είμαι εκεί. Ξέρω που μένεις. Τι θέλεις εσύ εδώ? Γιατί ήρθες στο σπίτι μου? Ήρθα να σε ζητήσω από τον πατέρα σου. Θέλεις να γίνεις γυναίκα μου? Δεν είμαι ερωτευμένη μαζί σου. Όχι. Ξέρεις πόσες θα ήθελαν να είναι στη θέση σου? Να παντρευτούν τον Παύλο Ταξόπουλο. Κύριε Ταξόπουλε,
Τιμή μου μπήκατε στο μαγαζί μας. Να κεράσω κάτι? Ένα τσίπορο? Όχι, ένα μπουκάλι κονιάκ. Αμέσως. Ευχαριστώ. Γεια. Γεια. Άρχοντας. Ο πατέρας έχει δικό του όλο τον κάμπο. Σπουδαία οικογένεια. Οι Ταξόπουλοι με το όνομα. Τους ξέρεις? Όχι. Θα μου δώσετε τα πράγματα γιατί βιάζομαι. Αμέσως. Αλική. Για σένα ήρθα. Σε είδα πριν περχώσω. Σταμάτα να με ακολουθείς. Θα με παντρευτείς. Είμαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο. Θα παντρευτούμε και θα φύγουμε μαζί. Και άσε τον Ταξόπουλο να λέει. Ποιο? Τον πατέρα μου. Ο μικρός γιος του Ταξόπουλου είναι. Έχεις αδέρφια? Ένα μεγαλύτερο αδερφό. Τον Παύλο. Είναι πολύ μεγαλύτερος από μένα. Αλίκη. Αγάπη μου. Αλίκη, μην ανησυχείς. Τώρα πια τίποτα δεν μπορεί να μας χωρίσει. Έχεις το παιδί μας. Σ' αγαπάω. Ανδρέα! Τι κάνεις ρε με αυτήν? Κατάλαβα. Εσένα έβαλε ο πατέρας να με κατασκοπεύσει, Παύλο, φύγε αμέσως. Τι κάνεις ρε με αυτό το τσουλάκι? Σκάσε ρε, θα σακωθούμε. Την Αλίκη δεν την ξέρεις. Την αγαπάω, θα την παντρευτώ. Πάλι εσύ εδώ. Με τρομάζεις. Τι φοβάσαι? Εσένα. Δεν με φοβάσαι, Αλίκη. Με θέλεις? Κάτι άλλο φοβάσαι? Τι? Τον πατέρα σου? Αφού θα σε κάνω γυναίκα μου. Όχι. Δεν σε θέλω. Μ' αγαπάς, Αλίκη. Το βλέπω στα μάτια σου. Όχι. Γιατί λες ψέματα? Πες μου το όνομα αυτού που είσαι μπλεγμένη. Θα το πω να κάνει πίσω. Άφησε με, δεν ξέρεις τι λες. Αλίκη, πες μου το όνομά του. Θα πάω να τον πιάσω. Δεν με ενδιαφέρει ακόμη κι αν έχεις κοιμηθεί μαζί του. Θα του πω να κάνει πίσω. Είσαι δικιά μου, Αλίκη. Είσαι δικιά μου. Είσαι τρελός. Το φοβάσαι? Γιατί το φοβάσαι? Ποιος είναι η Αλίκη? Ποιος είναι? Άσε με. Σε παρακαλώ, άσε με. Το παιδί σου θα πάρει το όνομά μου. Ακούς? Δεν με νοιάζει ούτε τι λέει ο κόσμος, ούτε τίποτα. Δεν γίνονται αυτά. Δεν με νοιάζει τι λες. Εγώ θα είμαι ο άντρας σου. Πάρ' το απόφαση. Πιάσε τον άλλον και πες του να κάνει πίσω. Αλλιώς θα τον βρω και θα το κάνω εγώ. Δεν θέλω να διώξω τον πατέρα του παιδιού μου. Σ' αγαπάω, Αλίκη. Και εσύ με αγαπάς. Το βλέπω. Το νιώθω. Γιατί το λες και το ξαναλες? Μήπως και το εμπεδώσω? Θέλω να με αφήσεις ήσυχη. Γιατί δεν το καταλαβαίνεις? Γιατί σ' αγαπώ. Και όπως αγάπησα, δεν θα σ' αγαπήσει ποτέ κανείς.